Μπορώ να βγάλω αυτό. Αλλά δεν έχω items γάμο για το COG τώρα. Shit. Πες μεράκι. Ziggs. Έξω. Έχεις Dominator πάω ρε. Θέλω το Dominator τώρα. Γάμο. Θέλω... Τι θέλω... Θέλω. Μεγαλύτερο bank πως και. Μαλάκα πως και ρέχω να παίξω. What the fuck. Wand overflow. Black rose crown. Φέρτο. Give me. Give me. Ξέρεις ποιο είναι το θέμα, ότι μπορώ να βγάλω αυτό. Αλλά δεν έχω items γάμο για το COG τώρα. Shit. Πες μεράκι. Ziggs. Έξω. Έχεις Dominator πάω ρε. Θέλω το Dominator τώρα. Γάμα το COG μωρέ. Μωρέ ναι, απλά... Το COG Dominator είναι broken κοπόγκ. Δηλαδή σαν plus... plus ένα Dominator αυτό θέλω. Καλά τώρα αυτό θέλω, αλλά... Yep. Έτσι είναι το εξελάκι και φαίνεται δεν μπορεί να το αλλάξει. Ποιο εξελάκι ρε μαλάκα, πού το έχεις δει? Το μαλάκα δεν στη λέει. Άδεια μέχρι τις 7 πρώτου. Ωρε μαράκι τώρα 2 εβδομαδούλες χαλαρία παλί. Α, να τους κι άλλους με Dominator plus 1. Αλλά αυτός έχει 15 emblem. Trade tracker ρε. Δεν έχω ADMR. Το οποίο είναι λίγο γκρίφ, Πώς είπαμε blank. Πώς λέει συκοφαντίες. Ξεκάθαρα πράγματα. Συκοφαντίες. Πάρε το bow, Fuck. Εντάξει, δεν με χαλάει αυτό. Πώς digital. Γάμα το COG μωρέ. Μωρέ ναι, απλά... Το COG Dominator είναι broken κοπόγκ. Δηλαδή σαν plus... plus ένα Dominator αυτό θέλω. Καλά τώρα αυτό θέλω, αλλά... Yep. Έτσι είναι το εξελάκι και φαίνεται δεν μπορεί να το αλλάξει. Ποιο εξελάκι ρε μαλάκα, πού το έχεις δει? Το μαλάκα δεν στη λέει. Άδεια μέχρι τις 7 πρώτου. Ωρε μαράκι τώρα 2 εβδομαδούλες χαλαρία παλί.
Α, να τους κι άλλους με Dominator plus 1. Αλλά αυτός έχει 15 emblem. Trade tracker, Δεν έχω anti-MR. Το οποίο είναι λίγο γκρίφ, Πώς είπαμε blank. Wizlevry. Συκοφαντίες. Ξεκάθαρα πράγματα. Συκοφαντίες. Πάρε το bow, Fuck. Εντάξει, δεν με χαλάει αυτό. Πώς digital. Γάμα το κόκ μωρέ. Μωρέ ναι, απλά το κόκ dominator είναι broken κοπόγκ. Δηλαδή σαν plus... plus ένα dominator αυτό θέλω. Καλά τώρα αυτό θέλω, αλλά... Yep. Έτσι είναι το εξελάκι και φαίνεται δεν μπορεί να το αλλάξει. Ποιο εξελάκι ρε μαλάκα, πού το έχεις δει? Το μαλάκα δεν στη λέει. Άδεια μέχρι τις 7 πρώτου. Ωρε μαράκι τώρα 2 εβδομαδούλες χαλαρία παλί. Α, να τους κι άλλους με Dominator plus 1. Αλλά αυτός έχει 15 emblem. Trade tracker, Δεν έχω anti-MR. Το οποίο είναι λίγο γκρίφ, Πώς είπαμε blank. Wizlevry. Συκοφαντίες. Ξεκάθαρα πράγματα. Συκοφαντίες. Πάρε το bow, Fuck. Εντάξει, δεν με χαλάει αυτό. Πώς digital. Παίχνει Black Rose και βάλε κανένα κόγκ, χωράει και εκεί. Ρε μαλάκα, το θέμα με το κόγκ είπαμε είναι ότι είναι καλό σαν dominator. Επειδή στα κάρει άπειρο EP. Γι' αυτό για κανένα άλλο λόγο. Στα κάρει legit πάρα πολύ EP. Γιατί φαντάζομαι ότι παίρνει EP ρε μαλάκα κάθε φορά που καστάρει. Γι' αυτό είναι πολύ καλό το Dominator Cog. Δες, παίρνεις 65% EP σε κάθε cast. Οπότε ένα 2-star Cog να έχεις απλά με item. Ξέρεις νομίζω. Α, να κι άλλος. Αυτός Call to Chaos. Random 3-star 3 cost. Και του έδωσε Smiths. Μάλιστα. Οκ. Okay. Μάλιστα. Μάλιστα. Δεν μας αρέσει. Δεν είναι κακό. Κάμω το σπίτι. Θέλω τον Google. Το Παίχνει Black Rose και βάλε κανένα κόγκ, χωράει και εκεί. Ρε μαλάκα, το θέμα με το κόγκ είπαμε είναι ότι είναι καλό σαν dominator. Επειδή στα κάρει άπειρο EP. Γι' αυτό για κανένα άλλο λόγο. Στα κάρει legit πάρα πολύ EP.
Γιατί φαντάζομαι ότι παίρνει AP ρε μαλάκα κάθε φορά που καστάρει. Γι' αυτό είναι πολύ καλό το Dominator Cog. Δες, παίρνεις 65% AP σε κάθε cast.